Safari. Page settings. Κουμπί. Διατίθενται ενέργειες. Address. Delete refresh. Κουμπί. Επιλέξτε αποδοχή για να συμφωνήσετε με τη χρήση των cookies και την επεξεργασία των προσωπικών σας δεδομένων. Όροι και προϋποθέσεις. Σύνδεσμος. Απόρριψη. Επιλέξτε αποδοχή για να συμφωνήσετε με τη χρήση των cookies και την επεξεργασία των προσωπικών σας δεδομένων. Όροι και προϋποθέσεις. Απόρριψη. Αποδοχή. Αποδοχή. Επιλέξτε αποδοχή για να συμφωνήσετε με τη χρήση των cookies και την επεξεργασία των προσωπικών σας δεδομένων. Όροι και προϋποθέσεις. Απόρριψη. Αποδοχή. Επιλέξτε αποδοχή για να συμφωνήσετε με τη χρήση των cookies και την επεξεργασία των προσωπικών σας δεδομένων. Όροι και προϋποθέσεις. Απόρριψη. Αποδοχή. Αρχική σελίδα gov.gr. Εικόνα. Toolbar. Back. Ανενεργό. Κουμπί. Αρχική. Σύνδεση. Τεστ. Επισκεπτ. Πίσω. Κουμπί. Απαιτείται ταυτοποίηση. Για να προχωρήσετε, πρέπει πρώτα να συνδεθείτε. Σύνδεση. Σύνδεσμος. Χρηστής Gmail. Αναδυόμενο κουμπί. Αναδυόμενο μενού. Χρηστή ταυτόιοντεβιοή. Στη Μάριος Μένεκ. Μάριος Μένεξες. Λάθος Φαρμακοποιός Μάριος Μένεξες. Ευτυχία Βαβούλα. Ελένη Βλούπη. Στοιχείο μενού. Επιλεγμένο. Ελένη Βλούπη. Στοιχείο μενού. Συνέχεια. Κουμπί. Αρχική δηλώσεις. Τεστ. Μενού επιλογών. Πίσω. Κουμπί. Υπεύθυνη δήλωση. Επικεφαλίδα. Επίπεδο 6. Επισκόπηση των στοιχείων σας. Επικεφαλίδα. Επίπεδο 1. Επιβεβαιώστε ότι τα παρακάτω στοιχεία, με τα οποία έχετε συνδεθεί, είναι σωστά. Όνομα. Ελένη. Separator. Επώνυμο. Φλούπι. Separate. Αλφα. Φι. Μη. 4, 3, 7, 0, 2, 2, 8, 4, 8. Separator. Συνέχεια. Κουμπί. Συνέχεια. Ανενεργό. Αρχική δηλώσεις. Σύνδεσμος. Toolbar. Back. Κουμπί. Αρχική. Δηλώσεις. Τεστ. Σύνδεσμο. Μενού επιλογή. Υπεύθυνη στοιχεία δηλούντο. Προσωπικά στοιχεία. Επικεφαλίδα. Επίπεδο 3. Όνομα. Ελένη. Ανενεργό. Επώνυμο. Φλούπι. Ανενεργό. Όνομα και επώνυμο πατέρα. Πεδίο κειμένου. Όνομα και επώνυμο μητέρας. Πεδίο κειμένου. Ημερομηνία γέννησης. 19 δεξιότροπη κάθετος 8 δεξιότροπη κάθετος 1981. Ανενεργό. Πεδίο κειμένου. Τόπος γέννησης. Πεδίο κειμένου. Αριθμός δελτίου ταυτότητας. Πεδίο κειμένου. Αφημί. 4. Διεύθυνση κατοικίας. Επικεφαλίδα. Τόπος κατοικίας. Πεδίο κειμένου. Οδός. Πεδίο κειμένου. Αριθμός. Πεδίο κειμένου. ΤΑΦ. Κάπα. Πεδίο κειμένου. Στοιχεία επικοινωνίας. Επικεφαλίδα. Τηλέφωνο. ΣΥΝ. 3 0 6 9 0 1 2 3 4 5 6 7. Ανενεργό. Δέλτα δεξιότροπη κάθετος μη σίγμα ή τα ηλέκτρα. Ταχυδρομείου email. Πεδίο κειμένου. Συνέχεια. Κουμπί. Συνέχεια. Ανενεργό. Συμπληρώστε το κείμενο της δήλωσης. Επικεφαλίδα. Επίπεδο 1. Με ατομική μου ευθύνη και γνωρίζοντας τις κυρώσεις. 2. Που προβλέπονται από τις διατάξεις της ΠΑΡ 6 του άρθρου 22 του ΝΙ 1599 δεξιότροπη κάθετος 1986, δηλώνω ότι. Συμπληρώστε το κείμενο της δήλωσης. Πεδίο κειμένου πολλών γραμμών. Υποχρεωτικό. Σημείο εισαγωγής στο τέλος. F. T. Tango. E. S. T. Toolbar. Next. Ανενεργό. Done. Κουμπί. Done. Συμπληρώστε το κείμενο της δήλωσης. Πεδίο κειμένου πολλών γραμμών. Τεστ. Υποχρεωτικό. Συνέχεια. Κουμπί. Συνέχεια. Ανενεργό. Ποια είναι τα στοιχεία του αποδέκτη του εγγράφου σας. Επικεφαλίδα. Επίπεδο 1. Συμπληρώστε το όνομα του αποδέκτη προς τον οποίο θέλετε να γνωστοποιήσετε το έγγραφο για να ολοκληρώσετε τη διαδικασία. Προς. Πεδίο κειμένου. Υποχρεωτικό. Σημείο εισαγωγής στο τέλος. V. Victor. G. Golf. O. B. V. Toolbar. Autofill contact. Done. Κουμπί. Done. Προς. Πεδίο κειμένου. Gov. Υποχρεωτικό. Συνέχεια. Κουμπί. Συνέχεια. Ανενεργό. Προεπισκόπηση δήλωσης. Επικεφαλίδα. Επίπεδο 1. Η ακρίβεια των αποδέκτης. Επικεφαλή 1. Επικεφαλή Gov. Κείμενο δήλωσης. Επικεφαλίδα. Επίπεδο 3. Με ατομική μου ευθύνη και 2. Που προβλέπονται από τις διατάξεις τεστ. Στοιχεία δηλούντος. Επικεφαλίδα. Όνομα. Ελένη. Separator. Επώνυμο. Φλούπι.
Separate. Όνομα και επώνυμο πατέρα. Separator. Όνομα και επώνυμο. Separate. Ημερομηνία 19 δεξιότροπη κάθετος 8 δεξιότροπη κάθετος 1981. Separator. Τόπος γέννησης. Separator. Αριθμός δελτίου ταυτότητας. Separator. Τηλέφωνο. Συν 3 0 6 9 0 1 2 3 4 5 6 7. Separator. Τόπος κατοικίας. Separator. Οδός. Separator. Αριθμός. Separate. Ταφ. Κάπα. Separate. Αφημί. 4 3 7 0 2 2 8 4 8. Separator. Δέλτα δεξιότροπη κάθετος μη σίγμα ή τα ηλέκτρα. Ταχυδρομείου email. Separator. Ανενεργό. Υποσημειώσεις. Επικεφαλίδα. 1. Αναγράφεται από τον ενδιαφέρον. 2. Γνωρίζω ότι, όποιος εν γνώση του δηλώνει ψευδογεγονότα ή αρνη. Έκδοση. Κουμπί. Έκδοση. Ανενεργό. Υπεύθυνη δήλωση. Επικεφαλίδα. Επίπεδο 6. Επιλέξτε τον τρόπο με τον οποίο θα δώσετε επιβεβαίωση έκδοσης του εγγράφου. Επικεφαλίδα. Επίπεδο 1. Κατεβάστε την εφαρμογή. gov.gr Wallet. Σύνδεσμος. Για να επιβεβαιώνετε εύκολα και με ασφάλεια τις ενέργειές σας. Περισσότερο εδώ. Σύνδεσμος. Τελεία. Μέσω της εφαρμογής gov.gr Wallet στο κινητό σας. Ανενεργό. Πλαίσιο επιλογής. Ρυθμιστής. Μη επιλεγμένο. Αρχή φόρμας. 1 από 2. Με αποστολή SMS στο κινητό σας. Πλαίσιο επιλογής. Ρυθμιστής. Μη επιλεγμένο. 2 από 2. Μέσω της εφαρμογής gov.gr Wallet στο κινητό σας. Ανενεργό. Πλαίσιο επιλογής. Ρυθμιστής. Μη επιλεγμένο. Με αποστολή SMS στο κινητό σας. Πλαίσιο επιλογής. Ρυθμιστής. Μη επιλεγμένο. 2 από 2. Επιλεγμένο. Συνέχεια. Κουμπί. Συνέχεια. Ανενεργό. Εισαγωγή κωδικού επιβεβαίωσης. Επικεφαλίδα. Επίπεδο 1. Σας έχει σταλεί με SMS κωδικός επιβεβαίωσης στο κινητό με αριθμό SIN 3 0 6 9 0 1 2 3 4 5 6 7. Παρακαλούμε συμπληρώστε τον κωδικό στο πεδίο που ακολουθεί. Κωδικός επιβεβαίωσης. Πεδίο κειμένου. Υποχρεωτικό. Σημείο εισαγωγή. Numbers. Letter. Παπα. Εισαγωγή. 0 0 0 0 0 0 6. Toolbar. Autofill contact. Done. Κουμπί. Done. Κωδικός επιβεβαίωσης. Πεδίο κειμένου. 0 0 0 0 0 0. Επιβεβαίωση. Κουμπί. Επιβεβαίωση. Ανενεργό. Το έγγραφο εκδόθηκε. Επικεφαλίδα. Ο κωδικός του εγγράφου. NISLZ-KKHXBVTTMLW7CO. Επικεφαλίδα. Η ακρίβεια των στοιχείων. Αποδέκτης. 1. Gov. Κείμενο δήλωση. Με ατομική. 2. Που προβτεστ. Στοιχεία δηλούντος. Επικεφαλίδα. Όνομα. Ελένη. Separate. Επώνυμο. Φλούπι. Separate. Όνομα και Separate. Όνομα και Separate. Ημερομηνία. 19. Separate. Τόπος γέννη. Separate. Αριθμός δελτίου. Separate. Τηλέφωνο. Συν. 3 0. Separator. Τόπος κατοικία. Separator. Οδός. Separator. Αριθμός. Separate. Ταφ. Καπ. Separate. Αφημί. 4. Separator. Δέλτα δεξιό. Separate. Υποσημειώσει. 1. 2. Κωδικός επαλήθευσης. NISLZ-KKHXBVTTMLW7CO. Κατάσταση. Το έγγραφο εκδόθηκε. Πρότυπο. Επικεφαλίδα. Ημερομηνία έκδοσης εγγράφου gov.gr. Επικεφαλίδα. 27 δεξιότροπη κάθετος 09 δεξιότροπη κάθετος 2023 12 ώρες 9 λεπτά και 16 δευτερόλεπτα. Αποθηκεύστε στο αρχείο σας. Αποθηκεύστε το αρχείο PDF στη συσκευή σας. Αποθηκεύστε το αρχείο PDF στη συσκευή σας. Σύνδεσμος. Εγγραφή οθόνης.